Γιατί το μαμάκι το Συνετέλο έχει από κάτω τη μήνο CMI, γιατί μπρο σου είπα όταν έκανα αυτό το άλμπουμ ήθελα να το βάλω σε όλα τα περίπτερα, ήθελα να το αγοράσουν όλοι, να έχουν το CD μου και ο μόνος τρόπος για να το αγοράσουν έπρεπε να μπει στα περίπτερα και ο μόνος τρόπος για να μπει στα περίπτερα έπρεπε να πουλήσω το CD σε μια εταιρεία και πούλησα το CD στην εταιρεία σαν μαλάκας για να μπει στα περίπτερα, δηλαδή ουσιαστικά για σας το έκανα. Ουσιαστικά το πούλησα για σας, για να μπορέσετε να το αγοράσετε στα περίπτερα. Αλλά έκανα πίπα ρε μάγκες, δεν πειράζει. Θα ξαναρχίσει τα live στα club, έκανα όλο το καλοκαίρι ρε μπρο μου live στα club. Πόσα λεφτά έχεις, είμαι φτωχός μαγά μου. Δεν ήσουν και στη Heaven Music. Και στη Heaven Music album είχα πουλήσει μπρο. Και έκανα πίπα και γι' αυτός είναι ο λόγος που νευριάζω με τον εαυτό μου. Γιατί αυτή την πίπα την έχω κάνει 2 φορές. Δηλαδή έχω πουλήσει μια φορά album στη Heaven Music. Κατάλαβα ότι έκανα πίπα και μετά ξαναπούλησα άλμπουμ στη Μήνο CMI. Είμαι βλάκας, εντάξει. Τώρα θα μου πεις οι άλλοι υπογράφουν τον εαυτό τους και κάνουν για την ψυχή τους και κάνουν flex. Εντάξει, αλλά επειδή οι άλλοι είναι ηλίθιοι ρε μπρο, τώρα δεν σημαίνει ότι... Άμα με συγκρίσεις με τους άλλους, εντάξει είμαι κυριλέ. Δεν υπέγραψα ποτέ στη ζωή μου, τουλάχιστον πούλησα μερικά άλμπουμ. Αλλά άμα με συγκρίνεις με μένα, έκανα μαλακία. Είσαι άσχημος λέει. Μπορεί μάγκα μου να είμαι άσχημος, πάντως ξέρω ότι όπου πάω οι γκόμενες τρελαίνονται. Μπορεί να φταίει το γυαλί. Μπορεί να φταίει το γυαλί μάλλον, γι' αυτό τρελαίνονται οι γκόμενες. Ή φταίει το μαλλί, το έξαλλο. Πού ήσουν όταν είχες πεθάνει? Euro trip έκανα μάγκα. Γύρισα καμιά 5-6 χώρες, 7 νομίζω, κάπου εκεί. Έκανα Euro trip. Είσαι άσχημος επειδή έχεις τρίχη στη ρόγα. Έχεις δίκιο μπρο, ακριβώς. Γι' αυτό το λόγο. Ποιο άλμπουμ υπεγράψει στη Heaven Music? Simboy λεγόταν το άλμπουμ. Είχε μέσα τότε τι είχε? Το Gang, το Καριόλης, κάτι τέτοια κομμάτια. Εντάξει, χοντρή μαλακία. Αλλά εντάξει, άμα συγκρίνεις με τους άλλους, ποιος κατουράει πίσω σου? Κανείς δεν κατουράει πίσω μου μπρο, εγώ κατουράω εδώ πέρα. Τους κατουράω όλους. Θεωρώ ευέτομ success, εφαλιμτέρι τσούμενοι, respected. Είσαι και γαμό τους artist, αλλά είσαι full χειριστικός προς το κοινό σου. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς μπρο μου. Χειριστικός σαν... από πού και σπου. Εγώ εδώ πέρα σου λέω την εμπειρία μου. Δεν είμαι χειριστικός. Άμα λέω στο κοινό μου ότι είναι καψάλια επειδή κάθεται όλη μέρα στο TikTok,
Δεν είμαι χειριστικός, απλά τους λέω την αλήθεια. Καμία φορά τους λέω, άλλες φορές τους λέω τα καλά, άλλες φορές τα κακά. Εντάξει. Άμα θες εσύ να ακούσεις μόνο τα καλά και να σου χαϊδεύουν τα αυτιά στη ζωή σου, ρε μπρο, δεν φταίω εγώ. Εγώ τα λέω έτσι όπως έχω. Είναι αλήθεια ρε μπρο. Όποιος κάθεται όλη μέρα στο TikTok είναι καψάλι. Δεν έχει ζωή. Τι να κάνουμε τώρα. Δεν έχει ζωή ρε μπρο. Πρέπει να βρει ζωή. Με ποιον θα κάνεις fit? Μάγκες δεν ξέρω. Με τα fit. Σας λέω δεν είναι κομπλεξικό το θέμα. Είναι ότι σας λέω την αλήθεια ρε μπρο. Τι να κάνουμε ρε μπρο. Τώρα είμαι independent, μόνος μου, underground. Και οι άλλοι είναι ρε μπρο όλη εταιρεία. Έχουν manager, έχουν εταιρείες, έχουν network, έχουν promoter. Δεν είναι ρε μπρο σαν εμένα. Κατάλαβες, δηλαδή τώρα να δουλέψω με έναν artist και να ασχολούμαι με όλη τη φάση του από πίσω. Δεν ψήνομαι. Δεν ψήνομαι. Αυτό με ξερενώνει, δηλαδή δεν είναι μουσικό το θέμα με τα feat. Δεν κάνει καλή μουσική. Ρε μπρο μου, εντάξει, ωραίος, μ' αρέσει, ωραία η μουσική σου. Κάτσατε εκεί 10 άτομα στο στούντιο, γράψατε ένα πολύ ωραίο κομματάκι. Μπράβο, πολύ ωραία μουσικούλα. Το θέμα όμως το δικό μου δεν είναι η μουσικούλα σου. Είναι η σκούφια σου. Οπότε, αν δεν ανέβεις στο επίπεδό μου, πώς θα κάνω μουσική μαζί σου? Ben's Club Αλμυρί, το καλύτερο live του tour φέτος. Respect στο Ben's Club σε όλους. Ήταν γαμώτα live. Τι είναι τελικά με σένα, έπλεξες με το σύστημα? Απλά το κρατάω real ρε μπρο μου. Όταν το κρατάς real, εννοείται ότι έχεις και πολλούς εχθρούς. Εντάξει. Θα μπορούσα να ήμουν fake, να είχα δισκογραφική, να έβγαινα στην TV, θα μπορούσα, βασικά, μπρο, εγώ το έφερα. Φαντάσου τι θα μπορούσα να είχα κάνει. Απλά δεν ψήνομαι ρε μπρο μου, τι να κάνουμε. Δεν νιώθω πιόνι. Νιώθω leader. Άμα ρε μπρο πέσω κάποια στιγμή στη ζωή μου τόσο πολύ και δεν έχω άλλη επιλογή, τι να σου πω. Βασικά δεν θα ξεπληθώ, όχι. Δεν θα ξεπληθώ, όχι. Και να πέσω, δεν θα ξεπληθώ. Δεν θα ξεπληθώ, όχι. Άμα μου έρθουν με ένα πιστόλι, εγώ το έχω ξαναπεί, άμα μου έρθουν με ένα πιστόλι στο κεφάλι και με ένα συμφωνητικό και μου πούνε, άμα υπογράψεις αυτό, αύριο είσαι ο νούμερο 1 star σε όλο τον πλανήτη Γη που έχει περάσει ποτέ. Αλλά αν δεν το υπογράψεις, θα σε σκοτώσω. Θα το πάρω το πιστόλι και θα το πατάω έτσι. Θα τα διάσω όλο. Force him here, βέσμου βέντις χάτζι. Το ταχθέει. Με ποιον τράπερ δεν θα έκανες ποτέ fit? Με κανέναν δεν ψήνομαι μπρο, έχουν όλοι από πίσω αφεντικό. Αντίν ship, σαν ντους δι ship. Ω μπισκουιέ. Το 19 δηλαδή σε έσπρωξαν και έγινες νούμερο 1.
Όχι μπρο, απλά το 19 το έστεινα πολλά χρόνια, από το 13 που άνοιξα το κανάλι μου στο YouTube. Το έστεινα και έκανα το BAM, independent. Δηλαδή με πήρε πολλά χρόνια για να κάνω το BAM το 19. Δεν το έκανα απλά ξαφνικά. Αλλά ρε μπρο, μετά θέλα να με αναγκάσουν επειδή ήμουν πολύ big, θέλα να με αναγκάσουν να γίνω πιόνι και να μην είμαι independent. Αυτό δεν έπαιζε ρε μπρο, τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Ό,τι και να γίνει, το independence δεν το πουλάω ποτέ. Dresi don't, nuk kam pare Jimmy, Dresi don't. Τσαμπώνε ο Νταν. Κούρντο χθες në Shqipëri. Sun gjithë këthem në Shqipëri. Tash jam të bërë dhe një kong. Una ka emrin shumë të fort. Konga e zjarë. Ισχύει ότι η Illuminati είναι πίσω από τις δισκογραφικές. Ναι μπρο, μου ισχύει 100%. Πώς είπε, Γουργεριών. Μάθει οι listeners πέσαν πάλι. Όταν ανεβάσω άλμπουμ μπρο θα ξανανεύουνε. Ποιος είναι καλύτερος από σένα? Δεν νομίζω να υπάρχει καλύτερος από μένα. Στην πραγματική ζωή. Δηλαδή πρέπει ρε μπρο, για να είσαι καλύτερος από μένα, πρέπει να είσαι δισεκατομμυριούχος independent. Άμα είσαι δισεκατομμυριούχος independent, είσαι καλύτερος από μένα. Άμα είσαι απλά εκατομμυριούχος independent, παίζεται φίλε, γιατί εγώ είμαι independent εκατομμυριούχος, αλλά μπρο που κάνω ελληνική μουσική. Χώνω στα ελληνικά και καμιά φορά στα αλβανικά. Δεν χώνω στα αμερικάνικα, ήμουν στην Αμερική και έκανα independent. Θα ήμουν billionaire τώρα, σίγουρα. Έχεις κομμάτια στα αγγλικά, είμαι πάρα πολύ καλό στα αγγλικά, μπρο. Απλά δεν έχει έρθει η ώρα. Είσαι χριστιανός? Ναι, Χριστόφορε. Ποιο είναι το αγαπημένο σου τραγούδι από αυτά που έχεις κάνει? Δεν το έχω βγάλει ακόμα το αγαπημένο μου τραγούδι. Δεν έχω βγάλει ούτε το αγαπημένο μου τραγούδι που έχω στα ελληνικά, ούτε το αγαπημένο μου τραγούδι που έχω στα αλβανικά. Έχω πάρα πολλά τραγούδια στο σιρτάρι. Boy, let's make an English song together. I ain't doing English songs yet, G. In one point. Όποιος θέλει να είναι με σένα θα πρέπει να είσαι το αφεντικό. Μπρο, δεν παίζει να είναι κανείς με μένα. Ναι, το αφεντικό θα είμαι, αλλά δεν θα είμαι, γιατί δεν νομίζω να κανείς με μένα. Ίσως πιο μετά στην καριέρα μου,
όταν δεν έχω άλλα να δώσω. Τώρα ακόμα άμα με βάλεις στο στούντιο σου γράφω 3 track την ημέρα, οπότε δεν έχει έρθει η ώρα ακόμα. Το Una πότε, σύντομα το Una. Shumë shpejt del konga Una. Gjallë je marë, gjallë jam gji, nuk kam dek kur, veç kanë rejt mediat, jam gjallë, edhe më gjallë se kur, jam të punu tash një kohë Shqip, kam e nxjerrë nga fundi mujt, emrin e ka Una. Λες ότι είσαι φτωχός και ταυτόχρονα εκατομμυριούχος, λέει. Λέω ότι είμαι φτωχός. Απλά σου λέω ότι η μουσική μου έχει βγάλει εκατομμύρια, ρε μπρο. Εγώ μπορεί αυτά τα εκατομμύρια να τα πήρα και να τα έκανα δωρεά. Μπορεί αυτά τα εκατομμύρια να τα πήρα και να τα έδωσα στην Αφρική. Κατάλαβες. Η μουσική μου έχει βγάλει εκατομμύρια. Εγώ πάντως είμαι φτωχός. Se thanë që ke dek, se janë të rejth, se mediat range, e kupton? Mediat nuk janë këtu për me të kallëzu ty të vërtetën. Mediat janë këtu për me të zirë bukën e gojes, si shkon ti të puna jote çdo ditë, ashtu edhe këta që punojnë në media shkojnë të puna atyre, si pagojnë ata me klika. Që me marrë ata klika, duhet me boj një temë që njerëzit e shkelin, se po nuk e shkelin, ai nuk pagohet gji. Në kupton? Kjo është quhet clickbait, e kupton? Edhe mediat ja fusin portës kot që me bo bukën e gojës. Okej, që ata thanë deka, krejt Shqipëria e api me pa deku sini Samir. U futën me pa Samir që deku sini, mediat bonën pare. Sini ka dek? Jo. Sini hala gjallë. Qa me bo? Kështu është tripi. Kanë drill të besh, nuk besoj që do bëj. Nashta, s'po di. Kur nuk them kur, ama se kam program. Qa dat del konga, del nga fundi mujt gji. Se di datën Alamo, fundi mujt ka me del. A bojmë një duet, nuk boj dueta. Top 3 rappers από εξωτερικό. Γενικά φαντάζομαι ότι λες, όχι αυτή τη στιγμή, έτσι. Γιατί αυτή τη στιγμή, εντάξει, kur e qëtë kohën, gji, nga fundi mujt e qes. Se di datën ala, po këte muj nga fundi ka me qitë. Respekte je ma i miri, respekte dhe për ty ardi. Fshie kamerën në shok. Jam të e fshi, ama nuk fshie gji. Se jam konë uj në det edhe I kam robat uj gji, edhe se fshi. E boj veç ma pis.
Με ποιο Αλβανό ράπερ θα κάνεις feat? Δεν κάνω bro με κανένα, δεν έχει να κάνει με Έλληνα Αλβανό. Άμα κάτσει ρε φίλε κάποια φάση θα κάνω. Απλά σου λέω, έχουν όλοι οι εταιρείες τώρα, τι να κάνουμε. Δεν ψήνομαι να κάνω feat με artist του έχει εταιρεία. Νιώθω σκουπίδι. Να μου πεις πως νιώθουν αυτοί που είναι σε εταιρείες. Ρε μπρο, εντάξει τα αρχίδια μου ρε μπρο, πως νιώθει. Αυτός δεν νιώθει ωραία που είναι στην εταιρεία και είναι διάσημος. Χαίρεται, το όνειρο της ζωής του να γίνει διάσημος. Στην πούτσα μου, εμένα δεν είναι το όνειρο της ζωής μου να γίνω διάσημος. Εγώ στη θέση του δεν ξέρω τι θα κάνει. Δεν θα ήμουν βασικά ποτέ στη θέση του. Δεν θα το είχα επιτρέψει. Το έκανες όταν ήσουν στη θέση του. Δεν ήμουν ποτέ G, δεν έχω υπογράψει ποτέ σε εταιρεία σε όλη μου την καριέρα. Από το 0% ποτέ. Falsch Chips Marin Wesen Geschicht. Okay, G, wees me wet die schade volle Chip. Wees me wet die schade. Tschüss Proschona, Freak Mira. Doan Marimanga. Jan vet këtu G. Ka marrë vet. Ka marrë vet me bo spotin e Kongës. Me bo spotin e Kongës una. Ka marrë vet për inati këtu. E jam të e thy. Bro, kur do nxjerrës në një kong të re, G, nga fundi mujt ka me nxjerrë kongën una. Kur del konga, nga fundi mujt. Γιατί δεν αφαιρείς το σήμα των Illuminati από το χέρι σου? Γιατί είναι μέρος της ιστορίας μου. Se ke frikë se mos të vrasin Illuminati. G, nuk kam frikë, por kisha frikë, nuk do folja për ata. Kur ke frikë, nuk fol për ata. E byll gojen. Unë që nuk e byll gojen, do më thonë që s'kam frikë. Συνέσιο μόνο είναι η φάση, μαγκές. Σας ευχαριστώ μάγκες που μου λέτε να περνάω καλά. Μακάρι και εσείς μπρο να βρείτε μια σχολεία, να κάνετε κάτι. Να μην κάθεστε όλη μέρα στο κινητό σας. Δεν είναι κατάσταση να κάθεστε όλη μέρα στο κινητό σας. Είναι για τον μπούτσο. Μπορείτε να βρείτε ρε μπρο ένα χόμπι. Έτσι δεν είναι απαραίτητα δουλειά. Μπορείτε να βρείτε ένα χόμπι, κάτι να σας αρέσει, να βγείτε από το σπίτι. Δεν αξίζει να ράζετε όλη μέρα στο ίντερνετ γενικά, όχι μόνο στο TikTok. Το TikTok είναι τώρα, αύριο θα είναι το οτιδήποτε. Το θέμα είναι να βρείτε ρε φίλε μια σχολεία, κάτι που σας αρέσει, να αρχίσετε να ψάχνετε τη ζωή σας, τι σας αρέσει να κάνετε, τι χόμπι σας αρέσει, τι γουστάρετε, τι δεν γουστάρετε. Και καθώς μεγαλώνετε, να βάλετε τη ζωή σας σε μια τάξη. Είναι μεγάλος, είναι μακρύς ο δρόμος της ζωής. Δεν είναι μόνο το σήμερα και το αύριο και το φέτος. Είναι μακρύς, είναι πολλά χρόνια, οπότε
Θα πρέπει να τα επενδύσετε όλα, κάθε χρονιά μετράει. Να χαλάτε τώρα τα χρόνια σας για να κάθεστε όλη μέρα στο κινητό είναι πίπα. Και ας μην το καταλαβαίνετε τώρα, μια μέρα θα το καταλάβετε. Κλείνω συν τα λέμε καλά να περνάς. Όποιος δεν ξέρει, δεν ξέρει ότι δεν ξέρει. Πολύ σωστά είπες. Όποιος δεν ξέρει, δεν ξέρει ότι δεν ξέρει. Γι' αυτό μια μέρα θα καταλάβετε. Se nuk bona një bashkëpunime Noise të thënë rekord. Nuk bëj bashkëpunime G. Se di jam në djek ose jo. Nuk jam artist që bëj bashkëpunime. Krejt bashkëpunime që kam janë grupi im ose shokët e mi që kam shumë vite, 10 vite. E kupton, nuk kam bashkëpunime të karriera ime me artistave se i artist. Hajde bëjmë një kohë me thy rekord. Nuk e bëj këto. Unë bëj muzik, jam underground, bëj muzik për mu. Bëj muzik për Sin Nation, që është njerëzit që më dëgjojnë. E kupton, kush i pëlqen, kush i pëlqen, s'ma han. Saportoj krejt njerëzit e mi, grupin tim, shokët e mi që kam shumë vite, krejt shokët e mi kam 15 vite, 10 vite. E kupton, edhe i saportoj si mundem, kush janë nis muzikën, i jap future. Kështu janë muzika e me krejt fita që kam. Nuk boj veç për qa thoj njerëzit. E boj për mu. Γιατί θα βγει το τραγούδι Γιατί θα βγει τραγούδι του Madlib, δεν πρέπει. Τώρα πρέπει δεν πρέπει μπρο, δεν είναι δικό μας να το αποφασίσουμε. Λες και σε πάτησε αυτοκίνητο, έχεις δίκιο μπρο, είναι πολύ άσχημος. Δεν με γουστάρουν καθόλου οι γκόμενες, είμαι άσχημος. Το MM album είναι σε 432 Hz, ναι μπρο μου, είναι 432. Ελληνικό κομμάτι, πότε ξανά, μετά το αλβανικό, μάγκα μου. Θα βγάλω τώρα το αλβανικό και μετά καμπάκια θα σας δώσω ελληνικό. Το έχω έτοιμο το ελληνικό. Έχω δυνατή κουματάρα για next στα ελληνικά. Συν μια ερώτηση μόνο που δεν ξέρω, είσαι από Ελλάδα ή Ελλάδα κατά? Από Αλβανία, Ελλάδα, από την Αλβανία είμαι μπρο μου. Αλλά έχω μεγαλώσει στη Νέα Ιωνία. Τρελό κόμπο, να ξέρεις. Γιατί λένε ότι πήρες όλα τα λεφτά του μαμά και δεν έδωσες του σε κανέναν? Μπρο μου, μην πιστεύεις τις φήμες, αυτά είναι φήμες. Ποιος τα λέει αυτά? Τα 5χρονα ή οι haters μου?
Γιατί είναι Αλβανός και τους έκλεψε, λέει. Η αλήθεια είναι ότι δεν αξίζει να με εμπιστευτείς, μπρο μου. Γιατί το boss δεν πήγε να στάσει. Βλέπεις, μπρο μου, οι άλλοι με τα μισά views από μένα πάνε νούμερο 1. Ποια μισά? Με λιγότερα από τα μισά πάνε νούμερο 1. Έχω επιλέξει ένα underground. Τι να κάνουμε? For sheep a boor, Vedis a boor. Λοιπόν, εντάξει, κομπλέ τα πάμε και σήμερα, μάγκες. Τα ξαναλέμε. Το Una Sky τέλος του μήνα με βίντεο κλιπ και μετά το Una Sky ελληνικό κομμάτι. Λοιπόν, τα λέμε έτσι, το νου σας και βγείτε από το TikTok. Έτσι, το μπούλο, βγείτε από το TikTok. Βγείτε από το TikTok, έτσι, κάθεστε όλη μέρα στο TikTok και καίγεστε. Βρείτε χόμπι, βρείτε κάτι να κάνετε, βάλτε τη ζωή σας σε μία τάξη. Άντε, τσάω.